Πάτερ, σας καλωσορίζω στα Χανιά. Χαίρομαι πολύ που συναντιόμαστε. Ήρθατε εδώ για τη διάλεξη την οποία προχθές το βράδυ παρακολουθήσαμε με τίτλο «Η τέχνη της ζωής». Ένα από τα πράγματα στα οποία αναφερθήκατε είναι η σημαντικότητα της προσωπικής ανάπτυξης, της ανάπτυξης του ανθρώπου. Γιατί ο άνθρωπος αποφεύγει τόσο πολύ αυτήν την προσωπική ανάπτυξη? Είναι περιπέτεια, έχει μια δυσκολία. Γιατί ο μέσος άνθρωπος πάει στο σπίτι του και ξαπλώνει μπροστά στον καναπέ, μπροστά στην τηλεόραση? Γιατί είναι το πιο εύκολο πράγμα να κάνει. Θα μπορούσε να έχει κάνει εκείνη την ώρα πολλά άλλα πράγματα που είναι αναγκαία, αλλά που όμως είναι δύσκολα. Ας πούμε, είναι ένας σύζυγος που έχει τη σύζυγό του και υπάρχουν κάποιες εντάσεις. Είναι κάποια πράγματα που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν. Αλλά αυτό είναι επώδυνο. Το πιο εύκολο είναι να ξαπλώσει στον καναπέ, να πάρει ένα ποτό στο χέρι και να παρακολουθήσει την τηλεόραση. Γι' αυτός είναι ο λόγος δηλαδή. Η οποιαδήποτε προσπάθεια ανάπτυξης είναι μια προσπάθεια περιπετειώδης και επώδυνη. Αξίζει τον κόπο ασφαλώς, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι προτιμούν τα εύκολα. Και όλοι μας, και εσείς και εγώ και όλοι, έχουμε μια τάση να προτιμούμε τα εύκολα, τα πιο άνετα, τα πιο ευχάριστα. Ας πούμε, κυνηγάμε τα ευχάριστα, δεν κυνηγάμε τα ευχάριστα. Τα ευχάριστα δεν είναι πάντοτε ωφέλιμα. Πολλές φορές τα ευχάριστα είναι εξαιρετικά καταστρεπτικά. Λοιπόν, αυτό είναι ανθρώπινη πραγματικότητα. Το ξέρουμε όλοι, το βιώνουμε όλοι σε κάποιο βαθμό. Και είναι κρίμα που συμβαίνει αυτό, αλλά έτσι είναι τα ανθρώπινα, έτσι. Για ποιο λόγο, λοιπόν, είναι τόσο σημαντική αυτή η ανάπτυξη? Κοιτάξτε, σαν να έχετε ένα μηχάνημα, το οποίο έχει μια τεραστία εμβέλεια. Και εσείς έχετε δώσει μια μεγάλη ποσότητα χρημάτων για να αγοράσετε αυτό το μηχάνημα που έχει την μεγάλη εμβέλεια. Και εσείς το χρησιμοποιείτε, ξέρω εγώ, στην κουζίνα σας κάτι. Καταλαβαίνετε, αχρηστεύεται ουσιαστικά αυτό το μηχάνημα. Δεν αξιοποιείται τις δυνατότητές του, έτσι. Λοιπόν, ο άνθρωπος έχει έχει απέραντες δυνατότητες. Είναι ανεξάντλητες οι δυνατότητές του. Μπορεί να φτάσει και, όπως είπα, αναφερόμενος σε μια πρόταση που κάνει ο Ιησούς Χριστός ενός τρόπου ζωής, ο οποίος κάνει φτάνει τον άνθρωπο στο επίπεδο της θεώσεως. Γίνεται ένας θεός ο άνθρωπος. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Στην πραγματικότητα όμως αυτό που συμβαίνει σήμερα, εγώ αυτό καταγγέλλω ή επισημαίνω, ποια είναι η καλύτερη λέξη, είναι ότι ο άνθρωπος έχει παραιτηθεί από όλες αυτές τις δυνατότητες ανάπτυξης και έχει περιορίσει την ύπαρξή του σε λίγο πιο πάνω από το μηδέν. Ασχολείται, ας πούμε, επί παραδείγματι, ασχολείται μόνο με υλικά πράγματα. Τα υλικά πράγματα έχουν την αξία τους. Δεν είναι ύλη περιφρονητέα, αλλά έχει κάποιες δυνατότητες. Ο άνθρωπος, εκτός από τις δυνατότητες που του προσφέρει η ύλη, έχει πολλοί άλλες δυνατότητες που είναι πια στην περιοχή του πνεύματος, της ψυχής. Άκουγα κάποιον δημοσιογράφο πρόσφατα που σχολίαζε το γεγονός αυτό με αυτό τον πιλότο, που λέει ότι ο δυτικός πολιτισμός προσανατολίστηκε προς την ύλη, κατασκεύασε τεχνικά πράγματα, αυτά καταπληκτικά πράγματα, όλα αυτά πράγματα είναι εντυπωσιακά, τα επιτεύγματα του ανθρώπου στον χώρο των τεχνικών, έτσι, όλα αυτά, τηλεοράσεις, τα τηλέφωνα, τα πράγματα, όλα αυτά είναι εντυπωσιακά. Έκανε, λέει, όλη αυτή την περιήγηση στον χώρο της ύλης και καταλήγει στην ψυχή. Δηλαδή, ενώ υπάρχουν τέτοιες τεχνικές τελειότητες στην πλοήγηση ενός αεροπλάνου και όλα αυτά, την ασφάλεια, τελικά το παιχνίδι παίχθηκε στο χώρο της ψυχής. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα δείγμα, ένα παράδειγμα
που μας βοηθάει να καταλάβουμε αυτό που λέω, ότι ο άνθρωπος έχει απέραντες δυνατότητες. Που έχει συρρυκνωθεί, τι κάνει? Ασχολείται μόνο με υλικά πράγματα, ζητάει περισσότερα, πάντα περισσότερα. Ποτέ, εγώ ανέφερα έκανα μια σκέψη, είπα, σκεφτείτε ένα ποσό το οποίο αν το πάρει ο άνθρωπος ως σύνταξη, ως μισθό, ως τέλος πάντων με ημερομίσθιο, που δεν θα ζητήσει περισσότερο. Υπάρχει ένα τέτοιο ποσό? Δεν υπάρχει. Μάλιστα μπορώ να πω ότι όσο περισσότερα αποκτάμε υλικά πράγματα, τόσο πιο πολύ υποφέρουμε από αυτά που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να έχουμε και δεν έχουμε. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση, και είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι, και νεότερα παιδιά και μεγαλύτεροι άνθρωποι, οι οποίοι δεν είναι επιλογή τους, οι οποίοι πάνε σε μια δουλειά και τους δίνουν 4 εκατοστάρικα και δουλεύουν όλη μέρα και τους προσβάλλουν κιόλας. Αυτός ο άνθρωπος που δεν ζει λιτά από επιλογή, αλλά επειδή δυσκολεύεται και δεν μπορεί να τα καταφέρει. Δεν μπορεί να βρει κάτι περισσότερο, έτσι. Εγώ όμως θα επανέλθω και θα πω ότι αυτός ο άνθρωπος έχει λάθος προσανατολισμό. Ένα παράδειγμα που θα έπρεπε να έχει επηρεάσει πάρα πολύ το σύγχρονο Έλληνα κυρίως, αλλά ίσως και έξω από την Ελλάδα, είναι η περίπτωση του Ωνάση. Ο Ωνάσης από τον πατέρα του δεν πήρε τίποτα και έκανε μια αυτοκρατορία. Προσέξτε, δεν πήρε τίποτα. Εγώ ξέρω ότι ο Ωνάσης με έναν δικό μου συγγενή κάποια περίοδο στην Αργεντινή πουλάγανε τσιγάρα. Λοιπόν, δεν πήρε τίποτα, αλλά είχε μέσα του όλες αυτές τις δυνατότητες τις οποίες ανέπτυξε. Καταλάβατε, και έκανε μια αυτοκρατορία. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Αυτή την αυτοκρατορία, αυτή η αυτοκρατορία καταλήγει στην κόρη του, η οποία ήταν η πιο δυστυχισμένη γυναίκα της εποχής της. Αυτό δεν τα λέει όλα. Δηλαδή, αυτός που πηγαίνει σε μια εργασία και παίρνει 400 ευρώ που λέτε, κοιτάξτε, πόσο εύκολα του λες, θέλω να πω, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά πόσο εύκολα ένα τέτοιο άνθρωπο το βάζει σε μια οδό προσωπικής ανάπτυξης, όταν βασικά πράγματα της ζωής του δεν έχουν λύσει εκείνη την ώρα. Ποια είναι τα βασικά πράγματα στη ζωή? Αυτό προσπαθώ να πω. Για μένα τα βασικά πράγματα στη ζωή είναι οι σχέσεις, ας πούμε. Ναι. Δεν είναι οποιοδήποτε υλικό πράγμα. Λοιπόν, όταν ο άνθρωπος ασχολείται με την κάλυψη των άλλων, εκτός των σχέσεων. Δεν ασχολείται με το θέμα των σχέσεων, ακόμη και στις πιο προσωπικές στενές του επαφές, έτσι, τη γυναίκα του, τα παιδιά του κτλ. Αυτός ο άνθρωπος για μένα έχει πάρει λάθος δρόμο. Τις πραγματικές του ανάγκες δεν ξέρει πώς να τις καλύπτει. Και τις δυνατότητες του που έχει δεν ξέρει να τις αξιοποιεί. Και ακούστε να δείτε, η πείνα ακόμη, η πείνα είναι κίνητρο. Η ανάγκη είναι το βασικότερο κίνητρο της δημιουργίας. Ο άνθρωπος που δεν αισθάνεται ότι του λείπει κάτι, δεν επιθυμεί για κάτι που δεν το έχει, δεν θα δημιουργήσει, δεν θα κινηθεί, δεν θα αναπτυχθεί. Κοιτάξτε, και τους νέους ανθρώπους τους έχουμε ευνουχίσει κατά τρόπο δραματικό. Δηλαδή, έχουν καθυλωθεί στο στάδιο το νηπιακό, όπου η ζωή έρχεται απ' έξω, έρχεται από το στήθος της μητέρας. Καταλάβατε, το νήπιο αισθάνεται ότι η ζωή έρχεται απ' έξω. Ενηλικίωση σημαίνει να ανακαλύψεις ότι η ζωή έρχεται από μέσα. Και τότε, ξέρετε, δεν ζητάς. Μαθαίνεις να προσφέρεις. Όταν, ας πούμε, στις στενές σχέσεις, οι άνθρωποι, ο καθένας απαιτεί από τον άλλον, τον κατηγορεί που δεν του δίνει κάτι περισσότερο που αισθάνεται ότι θα έπρεπε να του δίνει. Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει καταλάβει πώς λειτουργεί η ζωή στην προκειμένη περίπτωση και πώς λειτουργεί. Αυτό, ο καλύτερος τρόπος να πάρεις αυτό που θέλεις είναι να το δώσεις. Καταλάβατε? Αναφερθήκατε, μιας και είπατε τώρα για το θέμα του παιδιού, έχετε αναφερθεί
σε αυτό που συμβαίνει σε μια οικογένεια όταν έρχεται ένα καινούριο μέλος. Λέτε λοιπόν ότι έρχεται ένα μωρό και όλη η προσοχή της οικογένειας γίνεται το βρέφος. Και μαθαίνει το βρέφος ότι είναι το κέντρο του κόσμου. Ακριβώς. Και μετά το περιμένει αυτό στη ζωή του, να είναι το κέντρο του κόσμου. Και ξέρετε, συνεχίζεται μετά αυτό. Δηλαδή οι γονείς σήμερα συνεχίζουν, δεν το κάνουν μόνο στον νηπιακό στάδιο, το κάνουν και μετά. Κρατάνε το παιδί μέχρι την εφηβεία και πιο πέρα, αν δεν τα καταφέρει ο έφηβος να βρει το δικό του δρόμο στη ζωή, θα το συνεχίσουν. Γι' αυτό και έχουμε ένα μεγάλο αριθμό παροπλισμένων ανθρώπων που μπορεί να είναι 30, μπορεί να είναι 35, μπορεί να είναι 40, μπορεί να είναι 50 και μπορεί να είναι 60 που είναι παροπλισμένοι, ξέρετε, είναι σε κάποια διαμέρισμα, η μαμά τους προσφέρει τα πάντα και τους τα προσφέρει για να τους έχει πάντα εκείνη. Δεν είναι η προσφορά φιλάνθρωποι και γεωνόδοροι, γιατί αισθάνεται και ξέρει και έτσι είναι ότι αν τα βρει όλα αυτά έτοιμα δεν θα μπορεί να τα βρει πουθενά αλλού έτσι όλα έτοιμα, ούτε σε μια σύζυγο, ούτε σε έναν φίλο. Κανείς δεν θα το κάνει αυτό, μόνο η μαμά το κάνει και επομένως η μαμά ξέρει ότι έτσι τον έχει εξασφαλίσει για τον εαυτό της. Οι γονείς βάζουν τα θεμέλια της προσωπικότητας του παιδιού, αλλά οι γονείς κάνουν και τη μεγαλύτερη ζημιά στο παιδί. Πώς... Επειδή βάζουν τα θεμέλια, αυτά τα θεμέλια μπορεί να είναι σαθρά ή μπορεί να είναι υγιή. Καταλάβατε, μπορεί να κάνουν το μεγαλύτερο κακό στο παιδί και το μεγαλύτερο καλό. Οι γονείς έχουν αυτή τη δυνατότητα. Κανένας άλλος δεν μπορεί να κάνει σε έναν άνθρωπο αυτό που του κάνουν οι γονείς του. Έτσι. Του θέτουν τα βασικά θεμέλια της προσωπικότητας. Λέω ένα παράδειγμα που είναι πολύ χαρακτηριστικό. Βλέπετε πολύ συχνά μαμάδες που έχουν ένα μωρό δίπλα τους και χωρίς το μωρό να ζητάει του χώνουν τροφή στο στόμα. Λοιπόν, ξέρετε ότι στα πρώτα 6 χρόνια καθορίζεται ο αριθμός των λιποκυτάρων. Από εκεί και ύστερα, ό,τι και να κάνει ο άνθρωπος, όταν γίνεται υπέρβαρος, όσες δίαιτες, και αυτά, δεν θα καταφέρει να έχει ένα σώμα υγιές. Έχουν διαιρεθεί ήδη και δεν ξαναγίνονται ένα κύτταρο. Ναι, είναι καθορισμένο. Λοιπόν, κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει η μητέρα, κυρίως το κάνει αυτό, τι μπορεί να κάνει στο παιδί της. Μια κληρονομιά που θα το χαντακώνει σε όλη την υπόλοιπη ζωή του. Έτσι. Αυτό τώρα λέμε στο υλικό πεδίο, στο σώμα. Παρόμοια πράγματα και γίνονται και στην περιοχή του πνεύματος, της ψυχής, της ψυχολογίας του ανθρώπου, έτσι. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, αυτή τη δυνατότητα να κάνει ένα τόσο μεγάλο κακό ή ένα τόσο μεγάλο καλό σε έναν άλλον άνθρωπο δεν την έχει κανένας άλλος εκτός από τους γονείς. Ούτε οι κυβερνήσεις, ούτε τα κόμματα, ούτε πώς το λένε οι πλουτοκράτες, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Στην ελληνική κοινωνία αυτό είναι πάρα πολύ έντονο και πολύ φανερό. Είτε στη μία περίπτωση που ο γονέας έχει συμβάλει στο να δημιουργηθεί ένας υγιής άνθρωπος και στην άλλη περίπτωση που έχει συμβάλει στο να μην γίνει υγιής ο άνθρωπος. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Ο άνθρωπος ενηλικιώνεται. Πώς ερμηνεύουμε το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου? Γιατί σημαίνει το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου να μην αναπτύξεις τη δική σου ταυτότητα. Είπαμε, το πρώτο στάδιο ανάπτυξης είναι η διαμόρφωση μιας ταυτότητας, που σημαίνει ο νέος άνθρωπος να έχει τις δικές του απόψεις, τη δική του αισθητική, τη δική του φιλοσοφία, τη δική του αντίληψη για τη ζωή κτλ. Εάν δεν κάνει αυτό το πρώτο βήμα, ο νέος άνθρωπος,
είναι καθυλωμένος αναπτυξιακά. Δεν θα γίνει αυτό που μπορεί να είναι, έτσι. Λοιπόν, αν το να προσπαθεί ο νέος άνθρωπος να έχει μια ταυτότητα, δεν είναι προσβολή για τους γονείς, το ως φυλάξει. Μπορεί να το χρησιμοποιούν έτσι κάποιοι γονείς και ίσως πολλοί γονείς που εκμεταλλεύονται την ίδια τη θρησκευτική παράδοση, τέλος πάντων, για να ελέγξουν και για να καθυλώσουν και για να κρατήσουν το παιδί για τον εαυτό τους. Κοιτάξτε, η ανάπτυξη του ανθρώπου γίνεται έξω από την οικογένεια, δεν γίνεται στην οικογένεια. Γιατί η οικογένεια είναι τόσο δά πραγματάκι και ο κόσμος είναι απέραντος. Έτσι. Λοιπόν, δεν είναι τιμή προς τους γονείς το να μην πάρει το δρόμο της ανάπτυξης ο νέος άνθρωπος, κάθε άλλο. Και οι υγιείς γονείς χαίρονται να βλέπουν το παιδί τους να αναπτύσσεται. Να καταφέρνει και πράγματα πολύ περισσότερα από αυτά που είχαν καταφέρει εκείνοι. Και οι γονείς οι οποίοι δεν έχουν κάποιο σοβαρό ψυχολογικό πρόβλημα χαίρονται να βλέπουν το παιδί τους να τους υπερβαίνει. Οι περισσότεροι γονείς τρέμουν να βλέπουν το παιδί τους να τους υπερβαίνει. Όταν οι άνθρωποι έρχονται κοντά στην Εκκλησία, για όποιον λόγο έρχονται, είτε επειδή δυσκολεύονται, είτε επειδή τροφοδοτούνται, είτε επειδή ενεργοποιούνται με κάποιον τρόπο, πότε όμως, ποια είναι τα πιο συχνά λάθη που εσείς βλέπετε, πότε ο άνθρωπος δηλαδή παρεξηγεί την έννοια της ταπείνωσης, ας πούμε? Για μένα η ταπείνωση είναι μια πολύ σημαντική αρετή. Δεν είναι έλλειψη αυτοπεποίθησης η ταπείνωση. Κάθε άλλο. Κοιτάξτε, ένας πατέρας της Εκκλησίας λέει ότι ο άνθρωπος που έχει αυτογνωσία γίνεται ταπεινός, αυτόματα. Και ένα πράγμα επί τη ευκαιρία που δεν συμβαίνει στο σύγχρονο άνθρωπο είναι ότι δεν έχει αυτογνωσία. Που είναι πολύ μεγάλη έλλειψη. Λοιπόν, γιατί ο άνθρωπος που έχει αυτογνωσία, είπαμε, το πρώτο πράγμα που συμβαίνει, όπως λέει αυτός ο πατέρας της Εκκλησίας, που είναι η πραγματικότητα, έτσι λειτουργούν τα πράγματα, γίνεται ταπεινός. Το επόμενο πράγμα που του συμβαίνει, αφού γίνει ταπεινός, γίνεται επίοικης με τους άλλους. Και αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Οι ανθρώπινες σχέσεις, ο άλλος δεν είναι η κόλασή μου που λέει ο Σάρτρ. Ο άλλος είναι ο παράδεισός μου. Με τον άλλον ολοκληρώνομαι. Διενώσει το ενέχομεν, λέει πάλι ένας πατέρας της Εκκλησίας. Είμαστε ανύπαρκτοι. Μόνος μου εγώ, μόνος μου, χωρίς κάποια κοινωνία και ένωση με άλλους ανθρώπους, είμαι ανύπαρκτος. Δεν υπάρχω καν. Λοιπόν, το να έχω τη δυνατότητα να είμαι επίοικης με τους άλλους, κάτι που στην κοινωνία μας συμβαίνει το εντελώς αντίθετο. Και γι' αυτό οι ανθρώπινες σχέσεις βρίσκονται σε τόσο κακή κατάσταση και γι' αυτό ο άνθρωπος υποφέρει με τόσους πολλούς και διάφορους τρόπους. Από την υγεία του, την ψυχική του κατάσταση κτλ. Γιατί όλα αυτά τα προβλήματα, τα ψυχικά, των ψυχικών και των σωματικών παθολογιών είναι αποτελέσματα έλλειψης υγιών σχέσεων. Λοιπόν, γιατί οι σχέσεις δεν είναι υγιείς για να καλύπτουν τις βασικές ανάγκες μου? Γιατί δεν έχω κάνει αυτό το βήμα ταπείνωσης επίκαια για τους άλλους, τους κατακρίνω τους άλλους και τους απομακρύνω. Αλλά νηστεύω και θεωρώ ότι... Εδώ λέτε τώρα πώς κακοποιούμε την θρησκευτική παράδοση, την εκκλησιαστική μάλλον παράδοση. Κοιτάξτε, πραγματικά σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ο τρόπος που θρησκεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι είναι ειδωλολατρικός, είναι εγωκεντρικός, δηλαδή έχουν μια καταναλωτική αντίληψη για τη θρησκευτική παράδοση. Δηλαδή έχουμε εξασφαλίσει διάφορα πράγματα με διάφορους τρόπους και με τη
θρησκεία μέσω του Θεού θα εξασφαλίσουμε ακόμη περισσότερα. Αυτό δεν έχει καμιά σχέση με την πραγματική εκκλησιαστική παράδοση. Η εκκλησιαστική παράδοση, ο Θεός δεν είναι αυτός που θα μας εξυπηρετήσει σαν το παιδί που το στέλνουμε στα θελήματα. Έχουμε εμείς μια αντίληψη τι χρειαζόμαστε, τι είναι καλό και του ζητούμε εκείνου να εκτελέσει τα δικά μας σχέδια. Δηλαδή αυτά τα πράγματα είναι όχι απλώς ειδωλολατρικά, είναι ανατριχιαστικά. Να πιστεύεις εσύ ότι είσαι πιο σοφός από το Θεό, είναι αυτό θρησκευτικότητα, να πιστεύεις και να του δίνεις εντολές τι πρέπει να γίνει και να το κάνει εκείνος. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχεις κάποια σωστή αντίληψη για το Θεό, τουλάχιστον το Θεό που αποκαλύπτει το Ευαγγέλιο, και ουσιαστικά δεν έχεις σχέση με το Θεό. Δηλαδή αν έτσι τον φαντάζεσαι το Θεό, δεν υπάρχει αυτό, είναι ένα κατασκεύασμα του μυαλού σου. Η υγιής θρησκευτικότητα εκφράζεται με την αναζήτηση του Θεού. Δεν ζητάς να σου κάνει κάτι που εσύ πιστεύεις ότι χρειάζεσαι, αλλά ζητάς να έρθει εκείνος στη ζωή σου με τη βεβαιότητα, αυτός είναι πάνσοφος, παντοδύναμος και ξέρει πολύ καλύτερα από σένα τι ανάγκες έχεις εσύ. Καταλάβατε? Του λέει, η προσευχή λοιπόν, η πραγματική προσευχή είναι έλα στη ζωή μου, τίποτα άλλο. Με τη βεβαιότητα ότι αν έρθει αυτό στη ζωή μου θα κάνει τα καλύτερα που μπορώ να περιμένω να γίνουν για μένα. Έτσι. Και βέβαια αυτά τα καλύτερα δεν είναι εγωκεντρικά. Αυτά τα καλύτερα είναι φιλάνθρωπα, είναι κοινωνιακά, άλλα πράγματα από αυτά που εγώ φαντάζομαι ότι είναι αυτά που πραγματικά χρειάζομαι. Και αυτό, ξέρετε, έρχεται να έρθει σε επαφή με αυτό που λέω για την τέχνη της ζωής, ότι ο σύγχρονος άνθρωπος αυτή τη στιγμή φαίνεται να υπολείπεται πάρα πολύ από γνώση της τέχνης της ζωής. Δηλαδή, ποιες είναι οι πραγματικές του ανάγκες, τι πραγματικά χρειάζεται, τι τον βοηθάει και τι τον ωφελεί και τι τον βλάπτει. Και κάνει πάρα πολύ συχνά εκείνο που τον βλάπτει, βιάζοντας τη φύση του. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Η επιδίωξη του δικού μου συμφέροντος, αγνοώντας τον άλλο, ιδιοτέλεια, που είναι μια καλύτερη λέξη. Αυτός που είναι ιδιοτελής, εντελώς ιδιοτελής, γιατί μέσα σε ένα ποσοστό ο άνθρωπος θα είναι ιδιοτελής. Θα σκεφτεί τον εαυτό του και ο Χριστός λέει αγάπα τον πλησίο σου ως σε αυτόν. Αλλά αν είσαι ιδιοτελής σε ένα τέτοιο βαθμό, είσαι άνθρωπος. Αν είσαι ιδιοτελής, αποκλειστικά ιδιοτελής, τότε είσαι ούτε κτήνος, γιατί και το κτήνος ακόμη έχει μια ανιδιοτέλεια, αν θέλετε. Λοιπόν, αν ο άνθρωπος πιστεύει λοιπόν ότι εξασφαλίζοντας το δικό του συμφέρον με όποιο τρόπο παίρνει την καλή θέση στην επιχείρηση, παίρνει την προαγωγή στο δημόσιο που δουλεύει ή δεν ξέρω τι άλλο κάνει, τα κτήματά του, χωρίζει με τον αδελφό του και του παίρνει αυτό το καλό κομμάτι της γης και όλα αυτά τα πράγματα, όταν τα κάνει νομίζει ότι ωφελεί τον εαυτό του. Εκεί έχει πέσει εντελώς έξω. Αυτή η επιδίωξη, αυτή η ιδιοτελής επιδίωξη για να εξασφαλίσω κάτι για τον εαυτό μου είναι η μεγαλύτερη συμφορά για έναν άνθρωπο. Γιατί άμα το κάνω αυτό, τι κάνω? Βγάζω από τη ζωή μου τον άλλον. Ο άλλος γίνεται εχθρός μου, γίνεται εκείνος που μου έχει πάρει αυτό που θα έπρεπε κατά τη γνώμη μου να έχω εγώ και επομένως απομακρύνω την πηγή της ζωής για μένα που είναι ο άλλος. Η σχέση μου με τον άλλο με ολοκληρώνει. Δεν με ολοκληρώνουν το ένα κομμάτι από το χωράφι μου που πήρα από αυτόν.
με ολοκληρώνει η υγιή σχέση μαζί του. Κλείνοντας την διάλεξή σας για την τέχνη της ζωής που πραγματοποιήθηκε εδώ, είπατε ότι όσο θυμάστε τον εαυτό σας, οι άνθρωποι πάντα παραπονιόμαστε και πάντα θεωρούμε ότι ζούμε τις χειρότερες εποχές. Πάντα. Δεν ήταν ποτέ χειρότερα. 70 χρόνια ακούω πάντα αυτό. Δεν ήταν ποτέ χειρότερα. Τι δείχνει αυτό? Δείχνει άγνοια της πραγματικότητας. Δηλαδή, αυτό δείχνει την πεποίθηση που έχουν πολλοί άνθρωποι ότι μπορεί να υπάρχει μια τελειότητα. Δηλαδή ότι, ας πούμε στον χώρο της πολιτικής, ότι θα γίνει μια κυβέρνηση που δεν θα έχω κανένα παράπονο. Δεν θα μου κάνει τίποτα που θα με δυσαρεστεί. Θα κάνει μόνο πράγματα που με ευχαριστεί. Αυτό είναι μια τραγική ψευδαίσθηση. Δεν θα γίνει ποτέ, δεν έγινε πουθενά. Γιατί? Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι τέλειος. Οποιοςδήποτε, σε οποιαδήποτε αποστολή, έργο τέλος πάντων, μπαίνει ένας άνθρωπος και ο άνθρωπος δεν είναι τέλειος. Ο άνθρωπος, ας πούμε, έχει υποθεί για τον Μάρξ ότι τα έκανε τα σχέδια πολύ ωραία, τα τακτοποίησε, τα άφτιαξε πώς θα γινόντουσαν οι κοινωνίες με βάση τις δικές του αντιλήψεις. Δεν υπολόγισε στα ανθρώπινα πάθη. Την ανθρώπινη απληστία, σαν παράδειγμα. Αυτές είναι πραγματικότητες. Μπορεί να έχεις τον πιο ανιδιοτελή, αν θέλεις, πολιτικό, και αυτός θα έχει κάποια απληστία, κάποιο πάθος για εξουσία. Δεν θα βρεις ποτέ έναν τέλειο άνθρωπο να τον βάλει σε ένα πόστο να κάνει ένα έργο. Λοιπόν, έχει αυτή την αίσθηση ότι ποτέ δεν ήταν χειρότερα, γιατί έχει την πεποίθηση ότι μπορεί κάποτε τα πράγματα να είναι τέλεια. Καταλάβατε? Γι' αυτό γκρινιάζει και ποτέ δεν είναι ευχαριστημένος. Δεν θα είναι ποτέ ευχαριστημένος, γιατί ποτέ τα πράγματα δεν θα είναι τέλεια. Αυτή η κυβέρνηση θα έχει κάνει αυτά τα λάθη και η άλλη κυβέρνηση θα κάνει τούτα τα λάθη. Αυτή η κυβέρνηση θα έχει κάνει τα 5 σωστά αυτά πράγματα και η άλλη θα κάνει τα 5 σωστά άλλα πράγματα. Έτσι είναι η πραγματικότητα. Όλη αυτή η προσδοκία για τελειότητες είναι ανοριμότητα, είναι παιδική ανοριμότητα. Έτσι. Ο άνθρωπος όμως δεν άρει τον κρέβατόν του, δεν αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Ναι. Ο άνθρωπος δεν θέλει αυτό που λέτε, είναι βασικό. Δεν θέλει να πάρει την ευθύνη της ζωής του. Γιατί τη ζωή του εκείνος την καθορίζει. Δεν την καθορίζει ούτε η κυβέρνηση, ούτε η αντιπολίτευση, ούτε η εκκλησία, κανείς. Τη ζωή του ένας άνθρωπος την καθορίζει εκείνος παίρνοντας τη σχετική ευθύνη. Δηλαδή, μπορεί, ας πούμε, ο Ιησούς Χριστός κάνει κάποιες προτάσεις τρόπου ζωής, ο οποίος εγώ πιστεύω είναι ο πιο λειτουργικός από όσους ξέρω. Αλλά το αν θα το υιοθετήσω εγώ αυτή την πρόταση εξαρτάται από μένα. Για να εκμεταλλευτώ με την καλή έννοια της λέξης αυτή την πρόταση, πρέπει εγώ να αποφασίσω να την υιοθετήσω. Καταλάβατε? Ο ίδιος ο Θεός δηλαδή δεν μπορεί να μου φτιάξει εμένα τη ζωή μου, γιατί ο Θεός που ξέρουμε, που αποκάλυψε ο Ιησούς Χριστός, με έχει δημιουργήσει ελεύθερο, αλλά και υπεύθυνο. Δηλαδή, μερικοί άνθρωποι φαντάζονται ότι κάνουν κάτι, και αυτό θέλω να το προσέξουμε, ότι κάνουν κάτι αυτοκαταστροφικό, γιατί βασικά για μένα αυτό είναι η αμαρτία, είναι μια αυτοκαταστροφική ενέργεια. Δεν στρέφεται κατά του Θεού, στρέφεται κατά του εαυτού μου. Βιάζω τον εαυτό μου όταν, ας πούμε, είμαι μνησίκακος και εκδικητικός. Τι κάνω? Δεν κάνω. Μπορεί να κάνω κάποιο κακό και σε αυτόν που μισώ, αλλά το μεγαλύτερο κακό το κάνω σε μένα που μισώ. Βλέπετε αυτά τα νέα παλικάρια που γράφουν αυτούς τους γραφίτες
και λένε μίσος, μίσος. Πώς φαντάζεστε ότι είναι η ζωή τους? Δεν υπάρχουν όμως και τέτοια παλικάρια. Μπορεί να εκφράζουν το μίσος τους πάνω σε ένα τοίχο, αλλά μπορεί να εκφράζουν και μία αντίθεση σε όλο αυτό το οποίο συμβαίνει και στους ανθρώπους οι οποίοι τους δημιουργούν ενδεχομένως πρόβλημα. Γιατί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι που κάνουν κακό στον εαυτό τους, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν δύναμη στα χέρια τους και κάνουν κακό σε πολλούς ανθρώπους. Ναι, αλλά στην πραγματικότητα υπάρχουν 4 είδη κακών. Το κακό που μου κάνει ο άλλος, το κακό που κάνω εγώ στον άλλον, το κακό που κάνω εγώ στον εαυτό μου και το κακό το φυσικό. Οι σεισμοί, οι καταποντισμοί, οι πλημμύρες κτλ. Αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω, είναι μυστήριο. Και δεν θα το εξηγήσει κανείς ποτέ. Αυτό το κακό, το φυσικό κακό δηλαδή. Από τα άλλα 3 κακά, κοιτάξτε, το μεγαλύτερο κακό είναι αυτό που κάνω εγώ στον άλλον, όχι αυτό που κάνει άλλος σε μένα. Πάλι στην ευθύνη του εαυτού λοιπόν. Γιατί, να σας πω γιατί. Το κακό που μου κάνει ο άλλος εμένα, με βλάπτει, μου κάνει ζημιά, αλλά σε σχέση με το κακό που κάνω στον εαυτό μου όταν κάνω κακό στον άλλον, αυτό είναι επιδερμικό το κακό που μου κάνει ο άλλος. Ας πούμε, λέτε, το σύστημα αυτό μου έκανε, δεν μου έδωσε ευκαιρίες, όλα αυτά τα πράγματα. Όλα αυτά είναι ζημιές, δεν τις αμφισβητώ. Αλλά όταν εγώ κάνω στον άλλον, εγώ κάνω κακό στον άλλον, τότε καταστρέφω την εσωτερική μου υπόσταση. Καταλάβατε? Ο άλλος δεν μπορεί να μου το κάνει αυτό το κακό. Λοιπόν, και το άλλο το κακό είναι αυτό που κάνω εγώ στον εαυτό μου, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πολύ μεγαλύτερο από τα κακά που μου κάνουν οι άλλοι εμένα. Δηλαδή, όταν εγώ κάνω, ας πούμε, μπορεί να είναι όλα τα πράγματα υπέροχα, οι εξωτερικές συνθήκες να είναι τέλειες. Δεν είναι ποτέ τέλειες. Αλλά ας πούμε ότι αυτό είναι φαντασίωση, δεν θα είναι ποτέ τέλειες. Αλλά ας πούμε ότι είναι τέλειες. Αν εγώ, επί παραδείγματι, κάποιος θα με ακούσει που δεν είναι καπνιστής και θα ενοχληθεί. Αν εγώ καπνίζω, ας πούμε, κάνω μια καταστροφή στο σώμα μου, την οποία όλες οι ευκολίες, οι εξωτερικές που υπάρχουν, δεν μπορούν να την ανατρέψουν. Ή πίνω, ή τρώω πολύ, ή τρώω πράγματα που είναι καταστρεπτικά για τον οργανισμό μου. Και βλέπεις τώρα την παχυσαρκία που κυκλοφορεί άφθονη, όλα τα πράγματα τα εξωτερικά να τα φτιάξεις. Αν εγώ τρώω πολύ και δεν τρώω όσο χρειάζομαι και τρώω οτιδήποτε με ευχαριστεί, ενώ όλα τα πράγματα που με ευχαριστούν δεν με βοηθάνε, δεν με ωφελούν, σε τίποτα δεν θα με ωφελήσουν οι εξωτερικές τελειότητες. Το καταλαβαίνετε αυτό? Ελπίζω να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας. Όλες οι τελειότητες του κόσμου, αν εγώ κάνω αυτοκαταστροφικά πράγματα, δεν θα με βοηθήσουν σε τίποτα. Καταλάβατε? Το καταλάβατε? Αυτό είναι κρίσιμο να το καταλάβετε. Γιατί? Ένα άλλο πράγμα είπα. Ότι συνήθως μιλάμε όλοι μας για το κακό που κάνουν οι άλλοι. Και είπα στην ομιλία προχθές ότι όταν το κάνουμε αυτό, κάνουμε κάτι που μας ζημιώνει φοβερά. Τι είναι αυτό? Τις ευκαιρίες που έχω για τη δική μου ανάπτυξη και βελτίωση, τις ξοδεύω να κατηγορώ τον άλλον. Καταλάβατε? Αυτή είναι συμφορά. Ο άνθρωπος πάει μπροστά όταν σκέπτεται. Είπα ένα παράδειγμα. Είχα πάει στο Ερζερούμ μια φορά, που είναι η άκρη της Τουρκίας, και εκεί ήταν κάποτε μια κοινότητα Ελλήνων, η οποία ήταν σημαντική έτσι. Είχε ήταν σπουδαία, ήταν μια καλή κοινότητα. Και αυτούς τους έδιωξαν οι Τούρκοι, όπως έδιωξαν πριν από τους Έλληνες, διώξαν τους Αρμενίους, κάναν διωγμό, σφάξανε, κάναν κτλ. Λοιπόν, είχαμε πάει εκεί και θέλαμε να δούμε πού ήταν η κοινότητα.
Είχαμε δει την εκκλησία. Η εκκλησία υπάρχει ακόμη και έχει γίνει τζαμί. Αλλά τίποτα άλλο δεν είχαμε δει. Κάποια κτίρια, κάποια... Και βρέθηκα με κάποιους ηλικιωμένους Τούρκους, οι οποίοι ζούσαν αυτή την εποχή. Ήταν μικρά παιδιά, αλλά είχαν προλάβει αυτή την εποχή. Και τους ρώτησα, μήπως ξέρετε να μας πείτε που ήταν η ελληνική κοινότητα. Και αυτοί ταραχτήκανε και γίνανε αμυντικοί και άρχισαν να μου λένε διάφορα πράγματα και εγώ τους είπα το εξής: ξέρετε, εγώ δεν ενδιαφέρομαι για τα κακά που κάνατε εσείς σε εμάς. Ενδιαφέρομαι για τα κακά που κάναμε εμείς εσάς. Γιατί ξέρετε, εγώ δεν ενδιαφέρομαι τόσο. Ενδιαφέρομαι σε έναν βαθμό να γίνετε κι εσείς καλύτεροι άνθρωποι, αλλά ενδιαφέρομαι περισσότερο να γίνουν οι συμπατριώτες μου καλύτεροι άνθρωποι. Καταλάβατε? Έτσι είναι τα πράγματα. Όταν εγώ κατηγορώ τους άλλους, χάνω ευκαιρίες πολύτιμες για τη δική μου ανάπτυξη. Και αυτό συμβαίνει, να το βάλουμε στα πλαίσια ενός γάμου, μιας οικογένειας κτλ. Έτσι γίνεται, ξέρετε. Τα ίδια πράγματα συμβαίνουν στο επίπεδο της οικογένειας, στο επίπεδο του γάμου. Όταν ο σύζυγος εξαντλείται στο να κατηγορεί τη σύζυγο γιατί είσαι έτσι, γιατί δεν κάνεις αυτό, γιατί δεν κάνεις εκείνο, τι συμβαίνει? Χάνει ευκαιρίες να γίνει εκείνος καλύτερος άνθρωπος. Σας ευχαριστώ θερμά να είστε καλά. για τη συνάντηση αυτή. Ελπίζω να είναι σε κάποιους χρήσιμα αυτά που είπαμε εδώ πέρα. Εύχομαι να είστε καλά. Και εσείς.